Πίτσου. Ωραία η τρίπλα της. Και θα δώσει πάρα πολύ ωραία για την Μπακέλη, η οποία έχει χώρο. Να δούμε την επιλογή της. Στο δεύτερο δοκάρι γιατί Προξένου και το 1-1. Το 1-1 σε μια εξαιρετική αντεπίδεση για τον Αστέρα. Είδα φέρμου τώρα. Συμπράμε. Μπακέλη. Πολύ ωραίο σουτ και ένα εξαιρετικό γκολ από την Άγια Μπακέλη. Η Γεωργατζή θα ψάξει την Μπακέλη με την Κοκοτσάκη απέναντί της. Η Μπακέλη θα βγάλει την σέντρα Σπυριδονίδου, θα προσπαθήσει να γυρίσει, θα μπλοκάρει όμως. Για την Πορτνόβα πάει να βρει την Μπατσέλη, κοντρόλ της Μπατσέλη, πολύ ωραίο. Και άνοιγμα για την Μπράμε, Μπράμε με χώρο, ανήκει αυτή για τη Σπυριδονίδου. Σπυριδονίδου συγκλίνει, πάει να κάνει τη... Θα κερδίσει η Πίτσου. Η Μπακέλη θα κάνει τη σέντρα, η Σπυριδονίδου να γυρίσει. Ωραία, θα βρει την Μπακέλη. Ωραία τρίπλη πάνω στην Κεχαγιά. Εξαιρετικό σούτ, αλλά η Παναγιωτοπούλου θα αφήσει στη Δαφέρμου και το Λαμπακέλη. Η τρίπλα με το δεξί. Η Πίτσου θα ψάξει να βρει την Μπακέλη, η οποία θα φύγει πάρα πολύ ωραία από την Καράση. Περνάει και την Κεχαγιά. Το πλασέ της. Η Μπράμε για την Μπακέλη, η οποία θα ξεφύγει από την Κοκοτσάκη. Η Πίτσου στο offside. Η Προξένου πρώτη στην μπάλα. Μπακέλη θα ψάξει να βρει την Σπυριδονίδου, η οποία είναι απέναντι από την Παχάκη. Η Πιπερά έβαλε την κόντρα η Δαφέρμου, η Μπακέλη για την Δαφέρμου, ωραία η τρίπλα της. Μπακέλη, Μεντόζα θα ελευθερώσει ωραία η Μπράμε. Η Μπακέλη θα παίξει με την Προξένου που έχει ανέβει. Ξανά για την Μπακέλη. Πατάει Πράπα με επιμονή, παρόλα αυτά η Μπατσέλη κράτησε και άνοιξε την μπάλα για την Μπράμε, συγκλίνει η Μπράμε. Μπακέλη θα πάρει την μπάλα στα πόδια. Αλλάζει το παιχνίδι, πάρα πολύ ωραία αλλαγή για την Κάστανον. Από την πίεση Μπιλόρογλου και Κυριζάκη θα βρει την Μπακέλη, η οποία θα ξεφύγει ωραία από την Κατσιγιάννη, και τώρα Σύπος έχει αρκετό χώρο μπροστά της. Δηλαδή η Παναγιώτου τώρα τη σέλα. Και τώρα η Μπακέλη με την Πατερνά θα κρατήσει η Μπακέλη. Πολύ ωραία πίσω για τη Γεωργατζή. Αυτή θα προσπαθήσει να αλλάξει και τα μέτρα μπροστά της. Αφήνει στην Μπακέλη. Ωραία, αποφεύγει την Ψαγαλίδου. Θα ψάξει να βρει την η Μπακέλη.